Δεν θα κάνω ένα βιντεάκι. Θα σας δείξω τα πράγματα που έχω. Σίγουρα να δούμε έφυγε η Παναγιώτα. Ενώ έφυγε, πήγε κάτω. Ναι. Πρώτα, έχουμε εδώ μόνο μάντιλα. Τα είναι τα καλύτερα. Μετά, έχουμε αυτόν το κορχάρο που το βάζεις εδώ. Μετά αυτό. Να μην το σχολιάσω. Μετά, έχουμε αυτόν τον καθρέφτη εδώ. Που τον ανοίγεις, σβήνει. Πολύ ωραίος. Ναι. Μετά, έχουμε 3 κλίπες. Έχουμε αυτό εδώ, πολύ cute. Πολύ cute. Μετά έχουμε και αυτά τα δύο νερός και αυτό. Μετά έχουμε σκουλαρικάκια, δαχτυλιδάκια του σταυρού. Έχουμε αυτά. Έχουμε πάρα πολλά. Και μετά έχουμε 2 μασούες. Αυτές τις 2. Πολύ ωραίες. Αυτές. Μετά έχουμε και αυτό το λαστιχάκι. Ναι. Τώρα πάμε στα αρώματα. Πρώτα έχουμε αυτόν το άρωμα. Πολύ ωραίο. Είναι με τη σάλτσα και τις άλλες. Έχουμε μετά αυτό που είναι και για τα μαλλιά και για το πρόσωπο. Και έχουμε και αυτό το άρωμα πολύ ωραίο. Μου αρέσει πάρα πολύ για το αγαπημένο μου. Μετά έχουμε αυτήν τη για τις μασχάλες. Ναι. Μετά έχουμε 2 χνανιές. Αυτές τις 2. Πολύ ωραίες. Άμα την αγαπημένη μου. Άμα πια χτενίζει καλύτερα αυτή έτσι. Αυτή είναι η καλύτερη. Εντάξει, όχι και η καλύτερη του κόσμου. Τα είπαμε, αλλά είναι πάρα πολύ cute. Μετά έχουμε σύρματα εδώ, χορτιστικές και τα λοιπά. Μετά έχουμε αυτή την καρεκλίτσα. Είναι κάλαθος, αλλά την έβαλα και καρέκλα. Ναι. Μετά έχουμε αυτό εδώ που είναι μετά που κάνει για τον μπάνιο. Να το. Δεν ξέρω, φαίνεται. Φαίνεται. Πάντως μυρίζει. Γελίζει κάτι. Όχι. Εγώ πετύχω και λίγο εδώ. Τι. Α, το φαίνεται τώρα. Ναι. Να το τώρα φαίνεται. Μετά έχουμε αυτό πάλι για τα μαλλιά. Μετά έχουμε αυτό για τα μαλλιά. Εγώ το φτιάξα. Έβαλα, είχε λίγη κρέμα και μετά έβαλα νερό και είναι πολύ ωραίο. Είναι σαν το γάλα και μετά αυτό είχε λίγο άρωμα και βάλα νερό. Ναι. Δεν μπαίνουμε. Ναι. Μετά έχουμε 2 έτσι κορδελίτσες, μια φούξια εδώ και μια ροζ εδώ. Είναι αγαπημένη μου, είναι όλα τα πράγματα. Έχω πάρα πολλά βαφτικά. Δεν φαντάζεστε πόσα. Ναι. Αυτό είναι το για το κινητό μου. Μετά πάει στα καλλιτικά τώρα. Και πάμε. Πάμε. Έχουμε αυτό το popcorn. Είναι το αγαπημένο μου. Το δεν φέρει ξάδερφη με Παναγιώτα. Που ήταν εδώ πριν. Είναι αυτό. Τώρα πήγε κάτω. Έχουμε αυτά τα 4. Που είναι έτσι. Ωραία και αυτά. Εντάξει, όχι και τα αγαπημένα μου. Μετά έχουμε αυτό το make-up. Να το. Τώρα έχουμε μάσκαρα. Που λείψαμε στο βράδυ αγοράσω άλλα. Έχουμε 2
από αυτά τα, πώς τα λέμε, τα liners, εδώ αυτά. Αυτό είναι για το lip gloss, έτσι αυτά. Εδώ έχουμε, το βάζεις πάλι εδώ. Ναι. Μετά έχουμε δύο αυτά τα manicure, πολύ ωραία και αυτά. Τι? Πώς βίστες? Είστε? Ράνος που έκαμε βίντεο. Θέλω να κάνεις μαζί μου? Ναι. Αλλά κάνεις. Θέλω να δω αυτό, επειδή θέλω να κάνω μια φωτογραφία να τη βάλω στο... Όμως δεν γίνεται να έχεις στο Facebook μια φωτογραφία σου. Δεν μου παπάς γίνεται. Θα σίγουρη. Σκέντα το τηλέφωνο. Πιάσ' το. Πώς... Μπορείς να δείξεις την Kiki. Μπορείς να δείξεις την Kiki. Α, ναι. Βγάλε φωτογραφία την Kiki. Ξέρεις. Μετά έχουμε αυτό το glitter. Θα κάνει μαζί και Παναγιώτα Μονάτη. Απλά ένα λεπτό, παιδιά. Θα βάλω την Kiki. Να το εδώ, αυτό. Αυτό βάζεις εδώ και γυαλίζει. Πάμε στα κόκκινα. Όχι, τελευταία τα κόκκινα, γιατί είναι πάρα πολλά. Εδώ έχουμε αυτό το ρούζ. Όλα τα πράγματα είναι από Άννη. Δεν ξέρω, όχι και όλα, ξέρετε. Αυτό εδώ. Θα μας φέρει η θα μας φέρει και η μαμά μου αύριο. Κόκκινα και πράγματα είναι Παναγιώτα. Μετά έχουμε αυτό. Πολύ ωραίο. Και έχουμε πάρα πολλά βούρτσα. Ένα αυτό. Εδώ. Μετά αυτό. Μετά. Όσο θα δείξω έτσι όλα μαζί. Και δέστε πόσα έχω. Και αυτό είναι μικρούτσικο. Και δέστε πόσα. Είναι από το Τέμου. Όσοι θέλετε πηγαίνετε και πιάστε τα. Ναι. Να τα σκιές μου. Είναι πάρα πολλές. Πιο κοντά φαίνονται πιο μικρές. Μετά έχουμε πάλι αυτό. Ένα εδώ, το διακόσμησα. Και είναι πάλι make-up. Ναι. Ναι. Και τώρα πέσα πιο ωραία τα κόκκινα. Έχω πάρα πολλά. Ξεκινάμε από τα... Πάμε σειρά. Πρώτα έχουμε αυτό πάλι από Δάνη, γυαλίζει, που είναι κάπως έτσι. Να σας δείξω. Κάπως έτσι. Θα τα βάζω εδώ και να σας τα δείχνω. Ναι. Μετά έχουμε αυτό το κόκκινο. Θα σας το δείξω. Να το. Μετά έχουμε αυτό το διαφανές. Να το. Έχω και άλλο μικρό που εγώ το φτιάξα, είναι λίγο μετά έβαλα λίγο από αυτό το σκιά, όπως έτσι. Να το, δεν μου αρέσει και πολύ, αλλά εντάξει. Μετά έχουμε αυτό το ροζάκι. Να το. Μετά έχουμε αυτό το... Είναι πάρα πολύ... Δέστε πόσο φωναχτερό είναι. Ναι. Μετά έχουμε... Πάρα από τη μάνη. Είναι πάλι διαφανές. Και έχει και μέσα φρασάκια. Να τα. Ναι. Αυτό λαλούν τότε. Ποιο, να το. Οκ. Να το δω. Και τώρα πάμε με τα άλλα. Πάμε και αυτό. Να δω. Συγγνώμη παιδιά.
Εδώ έχουμε Μπορούμε να βαφτούμε για να κάνουμε. πάλι αυτό το φανταχτερό. Τι? Μπορούμε να βαφτούμε ύστερα. Ναι. Ποιο κοντό είναι πιο φανταχτερό. Να το δω. Να βάλω και εγώ. Να περιμένεις. Αν και εγώ βάλω δαμέ. Επειδή δείχνω τούτους. Μετά έχουμε αυτό. Βέβαια γιατί δεν μπορώ. Να το δω. Πάλι είναι έτσι. Να το. Απλά δεν φαίνεται, παιδιά. Επειδή είναι lipstick. ναι. Είναι κοτσινάκι. Αυτό. Αυτό είναι lipstick. Να το δω. Σχεδόν. Δεν βγάζει πολύ. Αλλά εντάξει. Τι να δώσω. Μετά έχουμε αυτό. Που πάμε την ίδια ώρα. Να το. Δεν μου αρέσει και πολύ επειδή δεν έχει μέσα και τα λοιπά. Τώρα πάμε με το μοβ. Να το εδώ. Να το. Είναι κάπως έτσι και έτσι. Ναι. Ένα λεπτό να πω να πληθώ. Οκ, παιδιά. Τώρα θα παιδιά, σήμερα θα πάτε στην παρέλα συνέσης. Γράψτε μας στα σχόλια. Θα τα ανοίξουμε. Τώρα. Λοιπόν, πρώτα θα δείξουμε τα αρκουδάκια μας και μετά θα βαφτούμε. Ναι. Περίμενε, βγάλουμε βίντεο τώρα. Οκ. Τέλος ρε γιαγιά. Παιδιά, έτυχε και... Περίμενε. Πρώτα έχουμε αυτόν το squishmallow. Και μετά έχουμε την Kikir. Πού μπορείς να βάλεις νερό Να το. και να... Και να ζεσταθούν τα πόδια σου. Ναι. Το χειμώνα καταρχάς. Μετά έχουμε πάλι ένα squishmallow τεράστιο. Πας μέσα μπαμπάκι. Ναι. Να το δω. Και θα βάλω Περίμενε. στη Kiki. Τι? Και ξαπλώνει. Να το εδώ και τα μαξιλάρια μας είναι εδώ. Μετά έχουμε έναν καναπέ που το κάναμε κρεβάτι. Μετά έχουμε και αυτόν το κρεβάτι μας. Φύγε να το δουν τα παιδιά. Παιδιά, ήταν δικό μου, αλλά το έδωσα τις ώρες μου. Επειδή δεν είχα. Ναι, και έχω δυο κρεβάτια και εγώ. Καταρχάς. Δυο. Ποιο. Και είναι το παλιό μου και το άλλο το της γιαγιάς μου. Εδώ έχουμε τα πράγματα. Έχω άλλο έναν του... Εδώ έχουμε τα. Δεν χρειάζεται να τα δείξουμε όλα. Είναι αυτά. Να το μπουδάκο. Μετά έχουμε λαστιχάκια πάρα πολλά. Ακορντισόν. Εδώ είναι τα ρούχα μου. Εδώ είναι τα ρούχα μου. Τα αρκουδάκια τίγια μου. Αυτές είναι οι ζακέτες μου. Εδώ οι κλάτσες. Και δεν τους κουβάνε τα αρκουδάκια. Και εκεί πάνω είναι τα αρκουδάκια που δεν μπορώ να τα φτάσω. Εδώ είναι τα παπούτσια μου. Εδώ τα skateboard Και μου. εδώ μια βίδα για τους πόντικους. Ναι. Θα το ταδιάσω αυτά. Τα ακουστικά έτσι. Τα ακουστικά. Αυτή είναι. Κουρίνια, θυμάσαι που έκαναμε έτσι. Ναι, περίμενε. Εντάξει. Εδώ η πόρτα μας. Τα μετάλλια μου βέβαια. Χρυσό. Και διασώσου. Το χρυσό. Αυτό είναι το χρυσό. Α, ναι, αυτό είναι το χρυσό. Και εδώ είναι Είναι τελειώ. στα γενέθλια μου θα φωτογράφουμε καινούριο θρανίο. Θα μου αγοράσει η γιαγιά μου. Και Εγώ εδώ θα της αγοράσω κάτι. τι θα μου αγοράσει. Αυτά. Αφού σου ξέρω τι σου αρέσει. Ναι. Να σου πω τι μ' αρέσουν. Στα γενέθλια μου μπορείς να το. Οκ, παιδιά, νομίζω αυτό είναι το βιντεάκι. Εδώ είναι. Θα μαυτούμε. Όχι, σε άλλο βιντεάκι, σε λίγο. Ναι, παιδιά, δεν ξέχασα να κάνετε εγγραφή, like, κάμπανα, κουδουνάκι και σχόλια. Τα λέμε!